Γεια σας, μετά από πολύ καιρό θα κάνουμε ένα βίντεο το οποίο θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον και αυτή τη φορά θα το κάνουμε από το κατάστημα της Big Blue στην Καλιθέα. Γενικότερα, αν κάποιος δει το κανάλι μου στο YouTube, θα συνειδητοποιήσει ότι υπάρχουν αρκετά θεματικά βίντεο. Το συγκεκριμένο ήταν ένα θέμα που, για να είμαι ειλικρινής, δεν σκέφτηκα ότι θα μπορούσε κάποια στιγμή να γίνει, αλλά έχοντας κάποιες επιτυχίες τη μία πίσω από την άλλη, θα έλεγα, στο συγκεκριμένο θύραμα, αποφάσισα να το κυνηγήσω λίγο πιο συστηματικά, να χρησιμοποιώ την κάμερα σε κάθε ψάρεμα και να μαζέψω κάποια βίντεο τα οποία θα είναι αφιερωμένα σε φαγρία. Το φαγρί είναι ένα σπάνιο θύραμα για το ψαροντούφεκο και αυτό οφείλεται όχι στο γεγονός ότι δεν υπάρχουν φαγριά. Φαγριά υπάρχουν και μάλιστα αρκετά, αλλά οφείλεται στο γεγονός ότι συνήθως βρίσκονται πολύ βαθιά. Κάποιες φορές με τις κατάλληλες συνθήκες, τις κατάλληλες προϋποθέσεις και προφανώς για σχετικά λίγους κυνηγούς, κουμπώνουν οι συνθήκες και υπάρχει περίπτωση να πιάσουμε φαγρία και στο ψαροντούφεκο. Παρόλο λοιπόν που πρόκειται για ένα σπάνιο θύραμα, σύμφωνα με τη δική μου εμπειρία θα προσπαθήσω να σας πω που συνήθως τα συναντώ εγώ. Το νούμερο 1 είναι ότι πρέπει να τα κυνηγήσει κανείς σε μεγάλο βάθος. Είναι σπανιότατο να έρθει κάποιο τέτοιο ψάρι σε ένα καρτέρι, γιατί συνήθως με καρτέρι θα τα κυνηγήσουμε σε ένα βάθος τύπου 10, 15 ή 20 μέτρων. Οπότε συζητάμε κατά κανόνα για βαθύ ψαροντούφεκο έως αρκετά βαθύ ψαροντούφεκο. Στο βίντεο που ακολουθεί, που θα δούμε, είναι ένα φαγρί το οποίο είναι 7,5 κιλά, ένα εντυπωσιακό θύραμα, το οποίο κατεβαίνω σε μια περιοχή η οποία είναι λάσπη. Έχει βέβαια η αλήθεια είναι, έχει εκεί κοντά μια πέτρινη δομή και τα ψάρια κατά πάσα πιθανότητα κινούνται έτσι κυκλωτικά με σημείο αναφοράς αυτή τη δομή. Βέβαια εγώ πέφτω στο κομμάτι αυτό που λέμε νέτος, αυτό που δεν έχει καθόλου μορφολογία, και τα ψάρια αρχίζουν και φαίνονται στην κάμερα να φεύγουν από τη μορφολογία επάνω και να έρχονται προς το μέρος μου. Η πραγματικότητα είναι ότι δεν ρίχνω στο πρώτο που θα μου έρθει και προφανώς ούτε στο μεγαλύτερο, αλλά εξαιτίας της αξίας του θυράματος διαλέγω αυτό στο οποίο θα είναι πιο σίγουρη η βολή μου. Στο επόμενο βίντεο πιάνω ένα ψάρι μεγέθους 5,5 κιλών και όπως και στο προηγούμενο πλησιάζει συνοδευόμενο από άλλα 4 ή 5 ψάρια. Το συγκεκριμένο δεν είναι το μεγαλύτερο του κοπαδιού, αλλά όπως είπα και πριν από λίγο, το ζήτημα είναι η βολή να είναι σίγουρη
και να μην αφήνει περιθώρια το ψάρι να σκιστεί, να πληγωθεί χωρίς λόγο κτλ. Εδώ υπάρχει η εξής δυσκολία. Στο σημείο αυτό δεν υπάρχει καμία δομή, δεν υπάρχει κανένα σημείο αναφοράς και επειδή είναι σκοτεινά και θολά εξαιτίας της λάσπης που υπάρχει στο υπόστρωμα, αυτό που συμβαίνει είναι ότι δεν έχω τη δυνατότητα από νωρίς να καταλάβω από ποιο σημείο θα έρθουν τα ψάρια πάνω μου. Οπότε ελπίζω πρώτα απ' όλα να έρθουν και δευτερευόντως ουσιαστικά σχεδόν στην τύχη κοιτάζω προς ένα σημείο προσπαθώντας να έχω όσο το δυνατόν λιγότερη κίνηση δεξιά και αριστερά για να μην τρομάξω τα ψάρια, γιατί όπως ξέρετε αυτά αντιλαμβάνονται την παρουσία μας αλλά εμείς μπορεί να μην τα βλέπουμε. Και ακολουθώντας αυτή την τακτική είμαι τυχερός, τα ψάρια κινούνται προς το μέρος μου, αρχίζω να τα βλέπω, διαλέγω ένα και κάνω τη βολή. Στα δύο προηγούμενα βίντεο, από άψη μορφολογίας του βυθού, φαντάζομαι ότι δεν είδατε και τίποτα, γιατί απλά είναι επίπεδος βυθός, έχει πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό σε λάσπη και ήταν και θολά. Θα δούμε τώρα ένα τυπικό μέρος και μάλιστα η πραγματικότητα είναι ένα από τα μέρη στα οποία ψάχνω αυτά τα ψάρια. Είναι ένα τυπικό μέρος που έτυχε μία μέρα και το πέτυχα να είναι καθαρό. Είναι αρκετά βαθιά, οπότε είναι μέσα στο θερμοκλινές, δηλαδή άμα παρατηρήσετε το βίντεο θα δείτε ότι κάποια στιγμή περνάω μέσα από το θερμοκλινές και μπαίνω στο κρύο το νερό και τυχαίνει το στρώμα αυτό του κρύου νερού να είναι καθαρό, οπότε φαίνεται ο βυθός καλά. Είναι σχετικά επίπεδος με πολύ μικρά επάρματα και έχει και πολύ μικρές δομές τύπου τραγάνας. Αυτό είναι ένα σημείο που στο παρελθόν έχω πάρει αρκετά ψάρια τέτοια και τα βρίσκω συστηματικά κάποια συγκεκριμένη εποχή εκεί και είναι, θα έλεγα, ο κλασικός φαγκρότοπος, αν μπορεί να το πει κανείς έτσι.
κάποιες φορές, αν είμαστε, πώς θα το πω, τυχεροί ή ακόμα και άτυχοι μπορεί να το χαρακτηρίσει κανείς, μπορεί να βρούμε φαγριά αναμειγμένα με συναγρίδες. Δηλαδή, κλασικά στους τόπους που κυνηγάμε συναγρίδες, να βρούμε μέσα στο ίδιο κοπάδι και κάποια φαγριά, από 1-2 ψάρια μέχρι και αρκετά. Δηλαδή να έχουν ουσιαστικά μπλεχτεί 2 κοπάδια διαφορετικών ψαριών. Αυτό απαιτεί κάποιο επίπεδο εμπειρίας για να μπορέσει ο κυνηγός να τα ξεχωρίσει. Αυτό που θα καταλάβει είναι ότι βλέπει κάτι, μπορεί να πει κανείς, περίεργες συναγρίδες. Όταν λέω περίεργες στο σχήμα και στο χρώμα. Αν θα έρθουν ή δεν θα έρθουν εξαρτάται από διάφορους παράγοντες. Πάντως η αλήθεια είναι ότι η κατάσταση θα είναι ή του ύψους ή του βάθους. Ή θα κάθονται πίσω από τις συναγρίδες ή θα είναι τα πρώτα ψάρια που θα έρθουν επάνω μας, κοντά. Στην προκειμένη περίπτωση, στο βίντεο που ακολουθεί, είναι η δεύτερη περίπτωση, η καλή περίπτωση. Δηλαδή κάθομαι για ένα καρτέρι και σε σχετικά συμβατικό βάθος, όπου αρχίζουν και έρχονται επάνω μου συναγρίδες και μέσα σε όλα αυτά, λόγω εμπειρίας μπορώ και ξεχωρίζω ένα φαγκρί το οποίο είναι γύρω στα 2,5 κιλά, ένα τσαούσι συγκεκριμένα, το οποίο, όπως θα παρατηρήσετε κι εσείς, έρχεται κατευθείαν επάνω μου και δεν σταματάει παρά μόνο τη στιγμή που δέχεται τη βέργα. Ουσιαστικά δηλαδή έριξα μισό μέτρο από τη βέργα. Μια εύκολη και ουσιαστικά πολύ καλή βολή, δηλαδή την ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Γενικότερα στα βίντεο που ανεβάζουμε και εμείς αλλά και οι περισσότεροι ψαραντοφεκάδες στο YouTube, έχουμε την τάση να δείχνουμε τις καλύτερες στιγμές μας, τα καλύτερα θυράματά μας και το καθεξής. Η πραγματικότητα όμως είναι ότι αυτό απέχει αρκετά από το πραγματικό καθημερινό ψαραντοφεκό και η αποτυχία είναι κάτι το οποίο είναι συνυφασμένο με την προσπάθεια αλίας αξιόλογων θυραμάτων με ψαροντούφαιγο. Στο βίντεο που θα δούμε τώρα είναι μια τέτοια φάση όπου ενώ κατεβαίνω, βλέπω τα ψάρια και πλησιάζει ένα φαγκρί κοντά μου, κάνω μια βολή η οποία εξαιτίας της ορατότητας δεν μπόρεσα να καταλάβω γιατί, αλλά έχασα το ψάρι. Άνοιξε το μουλινέ, τράβηξε για λίγο και μετά πολύ απλά δεν ξέρω. Και δεν το είδα εκείνη τη στιγμή και δεν το κατάλαβα, αλλά δυστυχώς δεν φαίνεται και στην κάμερα. Πάμε να το δούμε.
Τέτοια ψάρια μέσα στα χρόνια έχω πιάσει αρκετά, αλλά συστηματικά αποφάσισα να τα κυνηγήσω τα τελευταία 2 χρόνια, 3. Η πραγματικότητα είναι ότι όταν πήρα την απόφαση να ασχοληθώ πραγματικά συστηματικά με αυτό το είδος, το έκανα έτσι λίγο χωρίς να το σκεφτώ. Ο λόγος ήταν γιατί είχα και εγώ τη λογική ότι εντάξει, αυτό είναι ένα θύραμα που το πιάνουν αυτοί που ψαρεύουν με καλάμι, αυτοί που ρίχνουν παραγάδια και ούτω καθεξής. Και το είχα βγάλει από τη λίστα του ψαροντούφεκου. Αλλά η πραγματικότητα είναι, και αυτό έχει εφαρμογή και σε όλα τα υπόλοιπα πράγματα που έχουν να κάνουν με το ψαροντούφεκο, ότι αν αφιερώσεις το χρόνο που πρέπει, τη σκέψη που πρέπει και δημιουργήσεις κάποια μέθοδο και μαθαίνεις από τα λάθη σου, τότε και αυτά τα θυράματα θα έρθουν και πιθανότατα και οτιδήποτε άλλο θέλεις να πιάσεις.